Γεια σας, είμαστε σήμερα εδώ για να δούμε αν θα μπορέσουμε να επισκευάσουμε ένα notebook gaming MSI GE75 Raider, το οποίο μας ήρθε σε άθλια κατάσταση, μας ήρθε μόνο το board του, ήρθε ο ιδιοκτήτης του εδώ, μας έφερε το board και μας ρώτησε αν μπορούμε να κολλήσουμε κάποιους πυκνοτές. Αυτή η ερώτηση έγινε τηλεφωνικά, βέβαια μπορούμε να το αναλάβουμε, του είπαμε. Και όταν μας έφερε το board είδαμε κάτι το οποίο μας φόβησε. Του εξήγησαμε ότι αυτή η επισκευή δεν είναι να κολλήσουμε δύο πυκνοτές, είναι κάτι πολύ περισσότερο και θα δείτε κι εσείς λοιπόν τι θέλω να πω. Συμφωνήσαμε για να προσπαθήσουμε την επισκευή, ειδού τα αποτελέσματα, δείτε κι εσείς τι μας τρόμαξε. Είναι μια σύντομη επισκευή, ένα σύντομο βίντεο, καθόλου σύντομη επισκευή, η οποία πραγματικά ήταν για καταγραφή. Αυτό λοιπόν είναι το board, έτσι, αυτό που είδαμε στο board όταν το πήραμε στα χέρια μας. Αυτοί είναι οι δύο πυκνότητες που λείπουν. Βέβαια, όπως καταλαβαίνετε, δεν είναι δύο πυκνότητες. Υπάρχει σοβαρή βλάβη, σοβαρό κάψιμο στο board, όπως βλέπετε. Έχει γίνει delamination της PCB, έχουν σκιστεί, έχουν πάρει φωτιά χαλκή, έχουν ενωθεί layers. Αυτή η αποκόλληση, ο delamination του χαλκού από το PCB είναι μεγάλο. Εγώ τώρα κόβω με κάποιο τρόπο, με ξηράφι προφανώς, το χαλκό, ο οποίος ουσιαστικά είναι στον αέρα, δεν πατάει πουθενά, ενώνεται στην άλλη άκρη, αλλά ουσιαστικά είναι παράλυτος, δηλαδή δεν ακουμπάει, δεν υπάρχει σταθερότητα πουθενά. Δεν πίστευα ότι μπορούμε να ζήσει αυτή η μητρική, η αλήθεια είναι. Βλέπετε εδώ τι γίνεται, τα layers είναι κολλημένα, είναι ξεκολλημένα από το PCB, κολλημένα μεταξύ τους. Βλέπετε ότι ξεφλουδίζω ουσιαστικά το χαλκό για να δω τι ακριβώς συμβαίνει. Θα πάρω και το πολύμετρο σε λίγο να μετρήσω ποια layers είναι γείωση, που είναι όλα ένα ουσιαστικά. Και δεν ξέρω αν αξίζει τον κόπο να ασχοληθούμε, να το κάνουμε βίντεο ή να το κάνουμε βίντεο για να μάθουμε όλοι, τέλος πάντων, το πώς γίνονται ή δεν γίνονται αυτές οι δουλειές. Τώρα προσπαθώ να κάνω setup το πολύμετρο για να μετρήσω δύο πράγματα που θέλω. Εγώ θα συνεχίσω να μιλάω γιατί δυστυχώς στο επόμενο κομμάτι θα δείτε μετά το τρίψιμο που έκανα, δηλαδή μετά με το MA-Ant, το nail polisher όπως λέγεται, αυτό το mini Dremel, γδάραμε όλη την περιοχή. Θα δείτε και πόσο μεγάλη είναι αυτή η περιοχή, όχι αυτή που βλέπετε, αυτή που θα γίνει μετά, βγάζοντας όλα τα components που έχουν μείνει πάνω, όπως αυτός ο πυκνοτής που είναι κάτω στην τρύπα, στο χείλος της τρύπας, και άλλον ένα πυκνοτή που είναι πάνω πάλι στο χείλος της τρύπας. Ήταν δύσκολο το τρίψιμο και η πίστη σε αυτό το κομμάτι, και τώρα θα σας μεταφέρω εκεί που κάνουμε κάποιες μετρήσεις για να δείτε ότι είναι όλα γείωση και αυτά που δεν θα έπρεπε να είναι, και να δούμε πώς θα προχωρήσουμε. Λοιπόν, εδώ έχω πάρει το πολύμετρο, δεν το έχω συνδέσει στο βίντεο, ναι, να φαίνεται στον υπολογιστή. Έχω απογοητευτεί με όλη την κατάσταση που βλέπω και δεν έχω μπει καν στον κόπο να το τσεκάρω. Πιστέψτε με ότι όλα τα layers είναι γείωση και γι' αυτό το λόγο και δεν πίστευα σε αυτή την επισκευή. Αποφάσισαμε βέβαια να ασχοληθούμε, δεν ξέρω για ποιο λόγο, ήμουν στις καλές μου και όπως βλέπετε τρίψαμε. Έχουν αφαιρεθεί τα components που σας είπα, τώρα καθαρίζω για να δω καλύτερα, βοηθάει πολύ το ισοπροπυλική, γενικά ότι γυαλίζει πάνω στον χαλκό, για να δούμε τα όρια κάθε layer, για να μπορέσουμε να δούμε το τι ακριβώς γίνεται. Όπως βλέπετε, είναι διαμπερής η τρύπα, έτσι. Δηλαδή, έχει περάσει στην άλλη άκρη του board. Από κάτω ακριβώς, θα το δούμε μετά, έχει ένα MOSFET που τροφοδοτεί, ένα από τα δύο MOSFET που τροφοδοτεί τις μνήμες VRAM για την GPU, το οποίο είναι ακριβώς από κάτω
και το οποίο αφαιρέθηκε και θα το αποδείξουμε μετά, έχει ξυστεί τώρα καλά το board, όπως βλέπετε, έχει μεγαλώσει κατά πολύ η τρύπα, έχουν φανεί τα όρια των layers της PCB. Να το MOSFET εδώ βλέπετε έχει αφαιρεθεί, βέβαια εκεί ακριβώς ήταν τα 19V ή τα 12V, μάλλον 12V που μετασχηματίζονται από τα 19. Αυτό είναι το MOSFET που βγάλαμε ξεκολλώντας και βγάζοντας και αυτό το κομμάτι του χαλκού, το οποίο είχε γίνει welded, και βλέπετε ότι είναι διαμπερής η τρύπα και είναι πολύ σοβαρό το damage στο board, έτσι. Θα μπορούσαμε να βλέπουμε τον εαυτό μας από πίσω. Είναι σαν τρύπα από βίδα, όπως βλέπετε ακριβώς παραδίπλα. Δεν πίστεψα καθόλου σε αυτή την αποβραχικύκλωση και γι' αυτό δεν την προχώρησα όταν έτριβα, και ήταν πολύ μακροσκελής η διαδικασία και αυτό περισσότερο με έκανε να μην το βιντεοσκοπήσω, γιατί έχω και άλλες αποτυχίες οι οποίες δεν έχουν προβληθεί, αλλά υπάρχουν σε βίντεο. Τώρα με το πολύμετρο θα πρέπει να δούμε αν έφυγε πραγματικά το κομμάτι του short, δηλαδή το βραχικύκλωμα από το main rail, και αυτό το συνδέουμε κιόλας. Τα δύο MOSFET είναι τα πρώτο και δεύτερο MOSFET στο DC-IN. Βλέπετε αριστερά κάτω υπάρχουν αυτό που λέει PL9, PL10, PL11 και PL12. Είναι ουσιαστικά τα φίλτρα, πινιάκια, fuses θα έλεγα εγώ, δεν είναι fuses, τα οποία ενώνουν το πρώτο MOSFET με την τροφοδοσία, αυτόν τον connector της τροφοδοσίας. Από πάνω είναι το δεύτερο MOSFET και εκεί που ακουμπάω τώρα είναι ο current sensing resistor, ο οποίος όπως βλέπετε είναι mega ohm, είναι καλός, είναι αρκετά καλός, έως πολύ καλός, έως τέλειος. Κάπου εδώ κλαίω, αλλά δεν φαίνεται. Προσπαθούν να με συνεφέρουν οι συνεργάτες μου. Γιάννη, εντάξει, μη στεναχωριέσαι, ήταν πολύ συγκινητικό πραγματικά. Έχει φύγει το βραχικύκλωμα, δεν το πίστευα ότι θα φύγει. Και όμως παρόλα αυτά, και ενώ λέγαμε ότι είναι lost cause η όλη η κατάσταση, αυτό που βιντεοσκόπησα όπως βλέπετε είναι το masking του board. Δηλαδή τώρα, επειδή θέλω να το δοκιμάσω και επειδή θα το δοκιμάσουμε πάνω στον πάγκο, επειδή θα το συνδέσουμε DC jack πάνω και θα δώσει τροφοδοσία με πολλά ampere, προσπαθούμε να απομονώσουμε τα layers με το UV mask, έτσι ώστε να μην έχουμε προβλήματα, ακόμα και κάποιος φλοιός χαλκού να ξεφύγει και ακουμπήσει στα layers, να μην έχουμε βραχικύκλωμα. Αυτός είναι ο μόνος τρόπος να είμαστε σίγουροι ότι έχουμε κάνει καλή δουλειά και ότι έχουμε απομονώσει τα βραχικυκλώματα, αλλά και τις στις επόμενες απόπειρες σύνδεσης. Τώρα το UV light θρέφει το UV mask έτσι ώστε να σκληρύνει και να απομονώσει ό,τι πρέπει να απομονωθεί. Χαμηλά κάτω, δεν φαίνεται τώρα στο βίντεο, υπάρχει ένα trace, το οποίο βέβαια κομμένο, το οποίο φιλοξενεί τα 19V, νομίζω 19 είναι, δεν είναι 12, τα 19V, τα οποία έχουν κοπεί, εκεί έχει γίνει το βραχικύκλωμα, και ουσιαστικά στην τρύπα ακριβώς που οδηγεί απέναντι, δηλαδή στο κάτω μέρος του board που είναι το MOSFET, το οποίο αφαιρέσαμε, να το φαίνεται, βλέπετε εκεί πέρα στην άκρη, ουσιαστικά στην άκρη κάτω προς τα εσάς είναι το καμένο MOSFET και τα 19V που μπαίνουν. Τώρα έχουμε συνδέσει ένα custom DC jack, έτσι, για να δοκιμάσουμε, γιατί είναι λίγο μυστήριο το jack της MSI και θέλουμε να βλέπουμε και consumption, κατανάλωση ampere σε περίπτωση που το συνδέσουμε. Ξαναμετράμε το current sensing, γιατί δεν το πιστεύουμε πραγματικά, και θα το ξαναμετρήσουμε
και από την κάτω που δεν βγάζει τώρα γιατί δεν πατάω σωστά, αλλά και από την πάνω πλευρά, για να είμαστε σίγουροι. Ναι, πράγματι συνεχίζει να είναι Mega Ohm και μετά το masking, που αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Οπότε χαρούμενοι πάλι εδώ με συγκρατούν οι συνεργάτες μου, με χτυπάνε στην πλάτη, ηρέμησε Γιάννη, τα δάκρυα μπορούν να διαβρώσουν το board. Οκ, πιστεύω πως να το πραγματάκι αυτό. Βλέπετε από κάτω το mat, έτσι, βλέπετε από κάτω το μπάγκο μου, ουσιαστικά, είναι φοβερό. Αυτό το MOSFET, το Dual MOSFET, το Dual Driver, δίνει σε αυτό το ποινίο το οποίο τροφοδοτεί της VRAM. Και τώρα ήρθε η ώρα για να το τεστάρουμε. Το custom το πραγματάκι είναι εκεί. Βλέπετε από κάτω, από την τρύπα, βλέπετε τον υπολογιστή, το σασί του, έτσι. Φοβερό. Θα το βάλουμε λοιπόν πάνω στο board και θα κοιτάξουμε να το τεστάρουμε. Να λοιπόν το μπορντάκι. Προσπαθούμε να το βάλουμε στο σασί του. Δεν είναι καθόλου εύκολο για μένα, μιας και η πρεσβειοποία δεν είναι σύμμαχος σε αυτό το κομμάτι. Θα καταλάβω μετά ότι και εκτός το ότι το πληκτρολόγιο και το ποντίκι και το backlight του πληκτρολογίου είναι κάτω από το board, θα καταλάβω ότι και το καλώδιο της οθόνης πρέπει να μπει κάτω από το heatsink και όλο αυτό το κάνει πολύ δύσκολο. Τώρα θα το καταλάβω. Τέλος πάντων, δεν είναι αυτό το ζητούμενο. Θέλω να μιλήσω λίγο για την επισκευή αυτή. Δεν πίστευα ότι θα φτιαχτεί, ειλικρινά, μετά από αυτό που είδα και με αυτό το ξύσιμο που έκανα, δεν με βοήθησε καθόλου να είμαι αισιόδοξος. Η εγγραφή δεν έγινε του τριψίματος γιατί πολύ απλά ήταν πολύ χρονοβόρα και έπρεπε να κάνω πολλά κομμάτια ουσιαστικά του βίντεο και ταυτόχρονα και δεν πίστευα ότι θα φτιαχτεί, οπότε λέω, όπως λέγαμε και όλοι εδώ, lost cause, και γι' αυτό μετά έκλαιγα και με χτύπαγαν στην πλάτη για να με παρηγορήσουν. Τέλος πάντων, δεν το παρατήσαμε, δεν το αφήσαμε στην τύχη του και γι' αυτό το λόγο είναι εδώ και είναι βίντεο, έστω και με αυτόν τον τρόπο. Τώρα θα του βάλουμε το τροφοδοτικό στο custom DC jack που έχουμε και θα προσπαθήσουμε να πατήσουμε το κουμπί. Βλέπετε το καλώδιο του πληκτρολογίου που είναι εκτός. Βλέπετε ότι πολλά κομμάτια του πληκτρολογίου είναι από κάτω από το board. Είναι δύσκολο στο δέσιμό του και γι' αυτό κάναμε και τόση ώρα εκτός την πρεσβειοποία να το δέσουμε, έστω να το βάλουμε στο σασί και να μπορέσουμε να του δώσουμε κάτι. Κάπου εδώ λοιπόν που ψάχνω να βρω και έναν connector για MSI με middle pin, γιατί τέτοιο connector έχει, θα καταλάβω ότι δεν γίνεται, οπότε θα πρέπει να ξαναβγάλω το heatsink και να ξανακολλήσω τον custom connector που έχω για να μπορώ να κουμπώνω το τροφοδοτικό του πάγκου μου σε όλα τα board. Εδώ τραβάμε, βγαίνει και γρήγορα, επειδή είναι γρήγορη η ταχύτητα της προβολής, θα κολλήσουμε τον connector, τον DC jack λοιπόν, και στη γείωση τώρα, σιγά σιγά, και τώρα θα ξανακουμπώσουμε το heatsink και με το καλό βάλουμε μία βίδα, βλέπετε μία βίδα στη GPU. Έτσι κι αλλιώς χωρίς VRAM δεν θα δουλέψει η GPU. Και πάμε τώρα λοιπόν να δούμε το αποτέλεσμα. Θα συγκρατήσουμε με το δάχτυλο τον αντίχειρα, πολύ επαγγελματικό, το board, και παίρνει τάση χωρίς βραχικυκλώματα. Παίρνει και αμπέρ, βλέπετε ανεβαίνουν τα αμπέρ της. Κάνει κάποιο είδους training, όπως βλέπετε τα αμπέρ είναι καλά.
Υπομονή. Είμαστε σε κανονική τώρα ταχύτητα. Το training είναι real time. Και ελπίζοντας να δούμε display. Μεγάλη αγωνία. Να το. Ήρθε το display. Είμαστε καλά. Τα δάκρυά μου δεν φαίνονται. Πέφτουν στα πόδια μου αυτή τη στιγμή. Γιατί είμαι μακριά από το PC. Ευτυχώς. Είμαστε καλά. Μπήκαμε σε BIOS. Το BIOS θα μας πει ότι αν το κοιτάξουμε ότι δεν έχουμε discrete GPU. Είναι απολύτως αποδεκτό αυτό γιατί δεν έχουμε τροφοδοσία ουσιαστικά στη VRAM. Έχουμε βραχικυκλωμένες VRAM. Τώρα θα πρέπει να συζητήσουμε με τον ιδιοκτήτη του να δει εκείνος αν τον συμφέρει οικονομικά να επισκευάσουμε τις VRAM για να βλέπει την GPU, αλλά αυτό είναι μια άλλη κουβέντα. Αυτή ήταν λοιπόν η επισκευή όπως την είδατε. Αν σας άρεσε το βίντεο, παρακαλώ εγγραφείτε, κάντε like, κάντε share, βοηθήστε μας να μεγαλώσουμε. Σας ευχαριστούμε πολύ που μας παρακολουθήσατε. Θα τα πούμε σε μια επόμενη επισκευή. Γεια σας.